Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Όπως πάντα όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και σήμερα θα φτιάξουμε ένα χριστουγεννιάτικο άγγελο, μια διακόσμηση για τα Χριστούγεννα, πολύ εύκολα και γρήγορα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε έναν άγγελο από MDF, stencil της εταιρείας Sopa και ένα stencil στο οποίο θα χρησιμοποιήσω μόνο τα μικρά κομμάτια, θα το δείτε στην πορεία, και πρώτα απ' όλα βάφω με λευκό χρώμα κυμολίας όλο τον άγγελο. Το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα θα πάρω την Κοπενχάγη, ένα πινέλο για τα stencil, stencil της Sopa και θα γεμίσω όλο τον άγγελο με το σχέδιο που βλέπετε. Πασπαλίζω με λίγη ασημόσκονη, αφαιρώ τα υπολείμματα και τρίβω με ένα γυαλόχαρτο και τις δύο πλευρές, για να φαίνεται λίγο πιο ξεθοριασμένο το stencil. Τώρα θα χρησιμοποιήσω αντί για πάστα χιονιού την πάστα thick grain, είναι μια πάστα η οποία έχει κόκκους και θα προσθέσω λίγη ποσότητα γύρω γύρω στα φτερά και στο κεφαλάκι. Πασπαλίζω με χρυσόσκονη, επιβάλλεται η χρυσόσκονη τα Χριστούγεννα, παρόλο που δεν τη συμπαθώ πολύ. Στεγνώνω και τώρα θα φτιάξω το στεφανάκι. Για να φτιάξω το στεφανάκι χρειάζομαι ένα χαρτόνι και το stencil που σας έδειξα νωρίτερα. Γεμίζω το stencil, πασπαλίζω με χρυσόσκονη και το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Εδώ θα συμπληρώσω λίγο ακόμα, θέλω να κάνω ένα ανάγλυφο, μια ανάγλυφη νυφάδα επάνω στον άγγελο. Βέβαια μπορείτε να κάνετε πολλές, δεν έχει σημασία, εγώ αυτό επέλεξα να κάνω. Πάλι χρυσόσκονη, θα σας ζαλίσω με χρυσόσκονη σήμερα. Έχω δύο νυφάδες, χιονονυφάδες ξύλινες, τις οποίες τις πασπαλίζω και αυτές με χρυσόσκονη, τις βάφω με την ίδια παστούλα και τις πασπαλίζω με χρυσόσκονη. Και τώρα πάμε να διακοσμήσουμε τον άγγελο. Θα χρησιμοποιήσω, όπως σας είπα, την πάστα thick. Είναι μια πάστα η οποία έχει άμμο μέσα. Τα διακοσμητικά μου θα χρειαστώ και τις μπιλίτσες, τα γκρανιόλι όπως λέγονται, και γαζούλα από το φαρμακείο. Κόβω λοιπόν λίγη από τη γαζούλα και μαδάω τις σακρούλες και το κόβω σε μικρότερα κομματάκια. Τώρα εδώ το πώς θα το διακοσμήσετε είναι καθαρά στη δική σας φαντασία. Μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε σας αρέσει, να προσθέσετε και άλλα πραγματάκια. Εγώ απλά θα σας δείξω το δικό μου τον τρόπο και εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Τα κολλάω όλα με τη βοήθεια της πάστας. Δεν έχω χρησιμοποιήσει πουθενά κόλλα. Προσθέτω φτερά, τις μπιλίτσες, τις νυφάδες που έχω βάψει. Και όλη αυτή η σύνθεση είναι εύκολη. Εξαρτάται καθαρά από τη φαντασία σας πώς θα τη διαμορφώσετε και πώς θα το τοποθετήσετε πάνω στον άγγελο ή σε οποιοδήποτε αντικείμενο γενικά. Απλά θεωρώ ότι σαν αποτέλεσμα με πολύ λίγα υλικά βγάζετε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Για να δούμε που θα μπει αυτή η νυφάδα. Τελικά. Μάλλον μερικά φτεράκια ακόμα.
Και μην ξεχνάτε την πολύ ασημόσκονη. Χρυσόσκονη, ό,τι θέλετε. Το συγκεκριμένο glitter που χρησιμοποιώ είναι σχεδόν διάφανο, γι' αυτό και μου αρέσει τόσο πολύ. Μπορώ να χρησιμοποιήσω άπειρη ποσότητα. Τώρα λοιπόν το μόνο που έχει μείνει είναι να φτιάξουμε το στεφάνι μας. Κόβω το χαρτόνι γύρω γύρω. Έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Καλύπτω με την ίδια πάστα για να μην φαίνεται πουθενά το χαρτόνι. Και τώρα παίρνω ένα σύρμα και θα προσπαθήσω να βρω έναν τρόπο να στερεώσω το στεφάνι επάνω στον άγγελο. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Κάνω μια τρυπούλα, στερεώνω το στεφανάκι επάνω στο σύρμα. Δεν έχει στεγνώσει καλά και λερώνομαι. Και τώρα όλο αυτό θα το κολλήσω επάνω στον άγγελο. Και φυσικά για να μην φαίνεται το σύρμα, θα το καλύψω και αυτό με την ίδια πάστα. Και από πίσω οπωσδήποτε. Το ζητούμενο εδώ είναι να μην φαίνεται το σύρμα μας. Εάν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε και άλλο glitter, αλλά μην το παρακάνετε. Αν το glitter σας δεν είναι διάφανο, όπως αυτό που χρησιμοποιώ, καλό είναι να προσέχετε λίγο, μην βγει πολύ έντονο. Αυτός είναι ο άγγελος, πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα, με πολύ λίγα υλικά. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε την επόμενη φορά.